Λοιπόν, Τάσο, συγχαρητήρια για την νίκη. Σήμερα 11-7. Άλλη μια νίκη, μια αγωνιστική πριν το τέλος. Δύο λόγια για το μάτς. Το σημερινό μάτς ήταν αρκετά καλό. Δύσκολο για εμάς. Ομολογώ ότι ο τυχαίος μας δυσκόλεψε και ήταν μέσα στο παιχνίδι σε όλη τη διάρκεια. Προσπαθούμε να βρούμε ρυθμό. Διακοπές, το Πάσχα, τα προβλήματα είναι γνωστά. Από εδώ και πέρα όλα τα παιχνίδια που έχουμε στη σειρά είναι με ομάδες που έχουν κάποια δυναμική και θα μας δυσκολεύουν, δεν είμαστε και στην καλύτερη κατάσταση και θα είναι ό,τι καλύτερο εν ώψη τελικών κυπέλου και play-off. Αναφέρθηκε στα προβλήματα. Μέσα στη βδομάδα ήταν τα γνωστά προβλήματα. Ο Νίκος ο Δελγιάννης παραιτήθηκε από αρχηγός. Ανέλαβες εσύ. Ναι, είναι απόφαση του Νίκο αυτή, είναι σεβαστή από όλη την ομάδα. Όπως βλέπουμε τα προβλήματά μας δεν λύνονται. Και η ουσία είναι αυτή. Η διοίκηση προσπαθεί, αλλά σε εμάς δεν φτάνουν οι λύσεις και δυστυχώς έχουμε έρθει σε πάρα πολύ δύσκολο σημείο και υπάρχουν πολλοί αθλητές που αντιμετωπίζουν πολύ σοβαρά προβλήματα. Το να λέμε συνέχεια για τα προβλήματα και αυτά δεν βλέπω κάποια λύση άμεση. Εμείς προχωράμε μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος να δούμε τι θα μπορέσουμε να καταφέρουμε με αυτές τις συνθήκες. Το επόμενο παιχνίδι είναι με Βουλιαγμένη. Είναι με Βουλιαγμένη στη Βουλιαγμένη. Είναι δύσκολο μάτς, αλλά εμείς θα προετοιμαστούμε όλη τη βδομάδα για αυτό το παιχνίδι να είμαστε στην καλύτερη κατάσταση.